Όχι, το σταμάτησα. Να πάει ένα άλλο βίντεο. Δεν πειράζει, δεν τα εννοείς εσύ. Τώρα βλέπουμε εδώ πέρα τη διαφορά. Εδώ πέρα είναι περασμένο με το ένα χέρι αληφή βέβαια. Εδώ θέλει ακόμα δύο αληφές από δύο χέρια με μία ακόμα. Και εδώ πέρα δεν είναι περασμένο. Πίσω και στο καπό, να δουν λίγο. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα έχει περαστεί λίγο το καπό. Βέβαια το καπό ήταν λίγο τσουλουπιασμένο το καπό, αλλά ήρθε λίγο στα ίσα του το καπό.